Πάω να κάνω ένα βίντεο. Η αλήθεια είναι, ήθελα να παίξω πάλι με τον γιατρό, αλλά παίζω καλύτερα με την Plague. Truth be told. Έπαιξα... Πόσο λέει? 5 λεπτά ή 6 λεπτά. Έπαιξα τα ξημερώματα, δυσκολεύτηκα λίγο να κοιμηθώ. Έπαιξα τα ξημερώματα περίπου 2,5 ώρα. Είναι καλή ώρα για μένα. Δεν έχουμε κύλινδρο. Έπαιξα... Πόσα έπαιξα να δεις? Βάλω αυτό, βάλω αυτό. Έπαιξα, ναι, 2 gameplays με την Blake και ένα με τον γιατρό, γύρω στις 2,5. Με τον γιατρό σκότωσα νομίζω 1 ή 2, νομίζω 2. Με την Blake σκότωσα 4. Και τις 2 φορές. Και ναι, παίζω καλύτερα, νιώθω ότι την έχω μάθει λίγο καλύτερα, έχω εξοικειωθεί. Δεν παίζω και πάρα πολύ καιρό το παιχνίδι, αλήθεια είναι, οπότε χρειάζομαι λίγο ένα boosting. Και ναι, ας το πω έτσι, δεν είναι πάντα εύκολο, ας πούμε, να αλλάξω χαρακτήρα και να παίξω και ξέρω εγώ έτσι πως είναι να ξεκινήσω ένα νέο παιχνίδι. Δηλαδή με νέο χαρακτήρα, αυτό θέλω να πω. Δεν είναι πάντα εύκολο, γιατί έχεις μάθει τα κουμπιά και μπερδεύεσαι. Πας να παίξεις το χαρακτήρα και τον παίζεις με τα κουμπιά του άλλου νου, ας το πω έτσι. Οπότε ναι, αλλά θέλω να το παίξω το match ξανά με ένα γιατρό χαρακτήρα. Δηλαδή μου άρεσε, δηλαδή σαν χαρακτήρας, γιατί είναι, κάνει, λέει, affect the mind, είναι δηλαδή σαν την Plague, απλά είναι εγκεφαλικό αυτό που κάνει σαν super δύναμη, δηλαδή είναι σαν την Plague αλλά στον εγκέφαλο, και υποθέτω μου άρεσε να παίζω μαζί του. Έχω διαβάσει ότι άμα παίξεις μαζί του μπορείς να σκοτώσεις τους περισσότερους χαρακτήρες, γιατί είναι anti-loop, αυτό λέγανε, δεν μπορείς να κάνεις λούπα με τον γιατρό άμα τον παίξεις σωστά, γιατί πετάει το ηλεκτροσόκ αυτό που έχει το blast και τους τρελαίνει και ακούνε φωνές και βλέπουν πράγματα που δεν είναι εκεί και δεν μπορούν να κάνουν τις παλέτες, αποσυντονίζονται, ενώ οι υπόλοιποι χαρακτήρες, ας πούμε με την Blake όλη την ώρα μου κάνουν stun με τις παλέτες, ενώ αυτό γίνεται, δεν γίνεται με τον γιατρό και με την νοσοκόμα, αλλά η νοσοκόμα ήταν πολύ δύσκολη να την παίξω. Ο γιατρός ήταν πιο manageable, αλλά πρέπει λίγο να τον μάθω. Αλλά επιμένω, η Plague είναι αγαπημένη μου, δηλαδή είναι σαν να λέμε, ας πούμε, ο home χαρακτήρας μου, δηλαδή ο main character μου είναι η Plague. Ο Jason μου άρεσε πάρα πολύ σαν χαρακτήρας, not gonna lie, να τους εδώ είναι, not gonna lie, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι, καταρχάς είναι το αγαπημένο μου figure από ταινία, δηλαδή αν μου πεις τώρα ποιος είναι ο αγαπημένος χαρακτήρας Olga ever, δηλαδή θα έλεγα ο Jason Voorhees, ξεκάθαρα, δηλαδή τον λατρεύω, αλλά δεν είναι τόσο, δηλαδή στο in-game που πρέπει να τους κάνεις το hook δεν είναι τόσο πολύ όσο στο ίδιο του το παιχνίδι, το Friday the 13th, το gameplay. Εκεί ήταν λίγο πιο εύκολο να τους σκοτώσεις, είχες πιο πολλές super δυνάμεις. Εδώ έχεις μόνο το omnipresent, το οποίο δεν βοηθάει και πολύ, γιατί μέχρι να τους τρομάξεις πρέπει να τους σκοτώσεις κιόλας, και αυτοί προλαβαίνουν και φεύγουν, γιατί έχεις ένα δευτερόλεπτο να κάνεις, ας πούμε, πώς να το πω, να τους αφήσεις να φύγουν, δηλαδή κάνεις reappear και δεν μπορείς κατευθείαν να πατήσεις το κουμπί για να τους χτυπήσεις, πρέπει να τους δώσει χρόνο το παιχνίδι να φύγουν, οπότε δεν είναι ακριβώς στα μέτρα μου αυτή η super δύναμη, δηλαδή έτσι νιώθω τουλάχιστον. Οπότε ναι, δηλαδή αυτό είναι το πρόβλημά μου. Κατά τα άλλα, δηλαδή έχω παίξει δηλαδή, με τον Jason, θέλω να παίξω ένα παιχνίδι εδώ στο κανάλι με τον Wraith. Ο Hillbilly τρέχει με το αλυσοπρίωνο, έχει πλάκα, αλλά είναι λίγο δύσκολο να τον κουμαντάζει, γιατί χτυπάει σε δέντρα σε μένα όταν τον παίρνω. Ο Trapper είναι άλλος ένας comfort χαρακτήρας για μένα. Ορίστε, φόρτωσε και το παιχνίδι.
Ο τράπερ επειδή βάζει τις παγίδες, άμα βάλεις παγίδες ας πούμε στις παλέτες, χτυπιούνται στις παλέτες και δεν μπορούν να ξεφύγουν. Δηλαδή γίνει και αυτό λίγο βοήθεια σε σχέση ας πούμε αυτό που κάνει η Plague. Αλλά επιμένω, η Plague είναι ο ultimate αγαπημένος μου χαρακτήρας, ξεκάθαρα στο παιχνίδι. Δηλαδή έχω τις περισσότερες νίκες, μου είναι πιο εύκολο να την παίξω, είναι άλλη φάση, ας το πω. Ωραία, ξεκινάμε. Οκ, Sanctum of Wrath. Έχουμε Purge πίσω μας. Οκ, το πιάσαμε. That was not very difficult. Δεν βλέπω πού είναι. Πάμε να πάρουμε τον άλλον. Σπάσουμε λίγο γάμο το. Τουλάχιστον δεν έχουμε να χάσουμε Purge εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε γάμο πού σκατά. Corrupt. Πάμε. Σκάτα. Σκαστήπα. Ωραία, τον χτύπησα. Εντάξει, πειράζει, τον χτύπησα. Χτύπησαμε έναν, χτύπησαμε αυτόν που είχαμε χτυπήσει ήδη. Σκατά, τρέχα ρε.
Ωραία, τον χτυπήσαμε. Πάρ' το να. Πάρ' το να. Χουκ. Παίρνω Purge. Θα πάρω Purge. Έχουμε κρεμάσει τους δύο. Έχουμε κρεμάσει τον έναν. Σκατα... Ο... Πού. Ωραία, τον πιάνουμε και τον πάμε πίσω. Πού. Σπάστε. Πάρουμε κι άλλο. Τι κάνει? Τίποτα. Σκάτα. Πού είναι? No. Σκάτα. Μη γίνεστε καλά ρε μαλάκες. Σκάτα. Πιάστηνα. Σκατά. Που πάμε πάλι. Θα πάρω Birds.
Σκατά. Λοιπόν. Σκατά. Σκατά, τέλειωσε. Ωραία, τέλειο. Σκάτα. Πρέπει να τον πετύχω. Σκάτα. Σκάτα. Γαμώ, το άνοιξαν την πόρτα. Τουλάχιστον σκοτώσαμε 2. Έχουμε κυλινδράκι. Δεν ξεκίνησα αμέσως γιατί προσπαθούσα να φτιάξω την κάμερα. Αλλά anyways. Σκατά.
Ωραία, σκοτώσαμε τον έναν. Okay.
Οκ. Να τον προλάβω τον άλλον. Δεν νομίζω, αλλά θα δούμε. Δεν είναι εδώ. Κατά είναι ο τέταρτος, τον τρίτος δεν τον είδα ποτέ. Okay. Τον πιάσαμε ρε. Τέσσερα στα 4. Λοιπόν, θα αφήσω εδώ το βίντεο τελικά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν και το footage θα μπορούσε να ήταν και λίγο καλύτερα, υποθέτω η κάμερα. Bye!